Σκάτζα Βάρδια. Μια κούρσα στην επικαιρότητα. Καλά αυτή η ιστορία με τους αστυνομικούς, μέχρι και το παπούλια εξόργησε. Μόνο το παπούλια. Εδώ όλη η Ελλάδα συμπάσχει με την οικογένεια του οδηγού. Για να μην σου πω δηλαδή ότι όλοι θέλουν να δίνουν τους αστυνομικούς. Τι, θα πέσει ξύλο? Μέσα, δήλωσέ με. Η ταξιτζού 989 είναι μέσα. Παιδιά, άμα είναι να δίνουμε, να το ξέρω, να αναβάλω το κομμωτήριο. Κι εγώ μέσα είμαι στην μπι. Ωραία, ωραία, έτσι να μαζευόμαστε πολύ. Ναι, το συμπί έχει και βαρύ χέρι. Δεν υπάρχει άλλη λύση, ρε αγόρινα. Ποια λύση? Περιμένεις δηλαδή την απόφαση που θα δώσει η δικαιοσύνη? Μέχρι να δοθεί θα μας βρει σε άλλο κόσμο. Αυτή είναι η λύση του σήμερα, το ξύλο. Βίβα αγόρινα, στην υγεία της δημοκρατίας. Υπάρχει ένα εμπόδιο. Ο Παυλόπουλος ξέρει καλό καράτε. Παιδιά, θα φάμε ξύλο. Εγώ θα πάω κομμωτήριο. Θρασίδηλη. Τι φοβάσαι, το Παυλόπουλο? Τι λέει ρε παιδιά το ρομποτάκι σήμερα? Ο Παυλόπουλος πάλι, άλλος αυτός. Ζει στην Ελλάδα της συγκυρίας. Ο σοφός κύριος με τα πυκνά άσπρα μαλλιά, που ό,τι συμβαίνει το θεωρεί μεμονωμένο γεγονός. Το ένα μόνο του ναι, συμφωνώ. Μεμονωμένο το λες. Όταν όμως έχεις 10 μεμονωμένα, κάπως τα λες Προκόπη. Οργανωμένη γκάφα μήπως? Έστω ότι ρίξαμε κάτω και τον Παυλόπουλο. Την περίπτωση Εύερτ πώς την κανονίζουμε? Μην την ακούς, εμείς θα πάμε. Ναι. Περιμένει ο λαός, λέει ο παπούλιας. Αυτός είναι καλός κύριος, με όχι πυκνά άσπρα μαλλιά. Αλλά πόσο να περιμένει και ο λαός? Κάποια στιγμή πρέπει να αντιδράσει. Δεν πρέπει. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα να πηγαίνω κι εγώ. Έκλεισε η βάρδια. Μην κλείσει και το κομμωτήριο. Θα βάλω ειδήσεις το βράδυ να σας δω. Τι φιάσκο κι αυτό? Φιάσκο? Αυτός είναι ο ορισμός του φιάσκου. Ένα πιστόλι που το άρπαξε ένας δράστης χωρίς χειροπέδες. Πώς να μην τα αρπάξει? Άμα αφήνεις ανοιχτή την μπανάνα τσικίτα, λογικό είναι κι ο άλλος να ορμήσει. Προκειμένου να καθαρίσει. Με μπέρδεψες. Την μπανάνα να καθαρίσει? Την κατάσταση. Η ταξιτζού 989 δεν ξέρει να ξεχωρίσει την μπανάνα από την τσάντα μπανάνα και θα ρίξει και ξύλο. Τη φοβάμαι. Και τώρα κατηγορούν τον δράστη για ένα σωρό. Ληστεία, απόπειρα ανθρωποκτονίας, με πρόθεση, χωρίς πρόθεση, οπλοχρησία. Για οπλοαχρηστία τους αστυνομικούς δεν είδα κανένας να τους κατηγορεί. Αυτές είναι οι κατηγορίες. Εγώ πώς νόμιζα ότι ήταν μόνο ο διασυρμός της ελληνικής αστυνομίας. Σκάτζα Βάρδια. Η επικαιρότητα με τη ματιά της θεατρικής ομάδας Μίγα μες στο γάλα. Email miga@a989.gr